Καθημερινά ενημερωνόμαστε ή καλύτερα βομβαρδιζόμαστε με ένα σωρό ειδήσεις από τις οποίες πρέπει να κρατήσουμε ή να φυλάξουμε στη μνήμη μας αυτές μόνο που μας ενδιαφέρουν. Τηλεόραση, ραδιόφωνο, ιστοσελίδες, εφημερίδες, περιοδικά και φυσικά οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης οι οποίες προσφέρουν και αυτό το κομμάτι, δηλαδή την ενημέρωση. Το βιβλίο όμως είναι σίγουρα μία από τις αξίες που μένουν αναλύωτες στο χρόνο. Κάθε καινούργια έκδοση, κάθε καινούργια κυκλοφορία είναι επίσης ένα σημαντικό γεγονός. Τον Οκτώβριο του 2023, ο Νίκος Τόκας, αδερφός του συνθέτη Μάριου Τόκα, κυκλοφόρησε ένα βιβλίο με τίτλο «Μάριος Τόκας, άγνωστες πτυχές από τη ζωή του». Μέσα στις σελίδες του, ο Νίκος Τόκας περιγράφει τα πρώτα χρόνια της συνθετικής καριέρας του Μάριου Τόκα, τις γνωριμίες του στην Αθήνα, τη ζωή στο διαμέρισμα του ζωγράφου και τους πρώτους δίσκους, τα τραγούδια της παρέας, τα βοριαδάκια, πικραμένη μου γενιά. Το βιβλίο περιέχει κείμενα φίλων και ανθρώπων που γνώρισαν τον Μάριο Τόκα, που συνεργάστηκαν μαζί του και που καταθέτουν σε σημειώματα την άποψή τους. Ο Μάριος της προσφοράς και της αγάπης, ο Μάριος Τόκας και η χοροδία Άρης. Η μουσική του έγινε ταξίδι και έρωτας ολόκληρου του έθνους. Η Κύπρος είναι η ζωή του όλη. Σε αυτές τις 207 σελίδες του βιβλίου που έγραψε και επιμελήθηκε ο Νίκος Τόκας, μπορεί κάποιος να διαβάσει επίσης για τη γνωριμία του Μάριου Τόκα με τον Μίκη Θοδωράκη και τον Μάνο Λοΐζο. Σημαντική και καθοριστική θα μπορούσαμε να πούμε ήταν η συνεργασία του με τον στιχουργό Φίλιππο Γράψα και οι μεγάλες επιτυχίες που δημιούργησαν, οι οποίες καταγράφονται επίσης στο βιβλίο. Μάριος Τόκας, άγνωστες πτυχές από τη ζωή του. Μέσα από τις σελίδες του βιβλίου μπορεί κάποιος να ταξιδέψει στον κόσμο του Μάριου Τόκα και στους σταθμούς της καριέρας του. Θα μάθει όμως και άγνωστες πτυχές από τη ζωή του. Σε αυτές εστιάζει το βιβλίο και αυτές κατέγραψε ο συγγραφέας του Νίκος Τόκας, με τον οποίο επικοινωνήσαμε, μίλησε αποκλειστικά στο σταθμό μας και μοιράστηκε μαζί μας το αγαπημένο τραγούδι του Μάριου Τόκα. Ήταν κάτι σαν τάμα ζωής για μένα, αμέσως μετά τον πρόωρο θάνατο του αδερφού μου, να γράψω ένα βιβλίο με άγνωστες κυρίως πτυχές από τη ζωή του. Μου πήρε 15 χρόνια να υλοποιήσω αυτή μου την επιθυμία, παρόλο που το υλικό του βιβλίου σχεδόν ολόκληρο βρισκόταν στο μυαλό μου από τους πρώτους κιόλας μήνες της φυσικής απουσίας του Μάριου. Στο βιβλίο μου «Μάριος Τόκας, άγνωστες πτυχές από τη ζωή του» προσπάθησα να καταγράψω κάποιες αναμνήσεις μου οι οποίες φωτίζουν άγνωστες πτυχές της προσωπικότητας του Μάριου και περιστατικά από τη ζωή του που δεν είναι ευρέως γνωστά. Απέφυγα εσκεμμένα να κρατήσω χρονολογική σειρά, φοβούμενος ότι στην προσπάθειά μου να είμαι ημερολογιακά σωστός θα μου διέφευγαν μνήμες οι οποίες μου ερχόντουσαν αυθόρμητα στο μυαλό καθώς επεξεργαζόμουν τη δομή που θα είχε αυτό το βιβλίο. Στόχος μου από την αρχή ήταν να παραθέσω πραγματικά άγνωστες στιγμές του Μάριου και να περιγράψω όσο το δυνατό πιο παραστατικά τις συνθήκες και το κλίμα μέσα από το οποίο αυτές διαδραματίστηκα. Για τον Μάριον, προφανώς, ό,τι και να γραφτεί, ποτέ δεν θα είναι αρκετό και πλήρες, προκειμένου να σκιαγραφηθούν πολύπλευρα ο χαρακτήρας και η ανθρωπιά του, αλλά και να αναδειχθεί σε όλες του τις πτυχές το σπουδαίο μουσικό έργο που μας άφησε στο σύντομο πέρασμά του από τη ζωή. Πολλοί με ρωτάνε ποιο ήταν εκείνο το τραγούδι που αγαπούσε περισσότερο ο Μάριος. Φυσικά στις συνεντεύξεις του Μάριος πάντοτε έλεγε ότι θεωρούσε όλα τα τραγούδια του σαν παιδιά του, αλλά δεν απέφευγε να αναφέρει αυτό που πραγματικά αγαπούσε κάπως περισσότερο και αυτό ήταν το «Δεν κλαίω» για αυτά που μου έχεις πάρει σε στίχους του Γιάννη Ρίτσου. Πιστεύω ότι αγαπούσε αυτό το τραγούδι ιδιαίτερα γιατί τον είχαν συγκινήσει οι στίχοι του.
σε βρήκα για μια νύχτα μόνη. Και πότε θα σε ξαναβρω? Η θύμησή σου με σταυρώνει. Σ' έναν κατάφωτο σταυρό η θύμησή σου με σταυρώνει. Σ' έναν κατάφωτο σταυρό. Δεν κλαίω για αυτά που μου έχεις πάρει, για αυτά που μου έχεις αρνηθεί. Μου έχεις χαρίσει ένα φεγγάρι γαλάζιο ανίποτο βαθύ. Δεν κλαίω για αυτά που μου έχεις πάρει. Τρυφερή σου την παλάμη κουρνιάζουν τα χρυσά πουλιά. Ποια να αμαρτία να έχω κάνει και μου έχουν λείψει τα φιλιά. Για να αμαρτία να έχω κάνει και μου έχουν λείψει τα φιλιά. Δεν κλαίω για αυτά που μου έχεις πάρει, για αυτά που μου έχεις αρνηθεί. Μου έχεις χαρίσει ένα φεγγάρι γαλάζιο ανίποτο βαθύ. Δεν κλαίω για αυτά που μου έχεις πάρει.